come aboard. We're expecting you and God. Αυτή είναι οργάνωση. Let it flow. It flows back to you. The cargo. So we'll be making another run. The cargo. For this is something for everyone. Set a course for adventure. Your mind on a new romance. God won't hurt anyone. Ερμή! Ερμή! Ποιος? Εδώ κάτω! Ρε Χάρη, τι κάνεις ρε κουφάλα? Τι να κάνω ρε! Έχουμε θέμα! Λέγεται Μένιπος! Και μη με λασκάρει! Έλα πάρω γρήγορα. Είναι πολύ δυνατό. Καλύτερα. Τι θα κάνουμε? Δεν ξέρω. Τι τους έχετε πει? Ότι έχουμε ένα μικρό πρόβλημα overbooking. Αλλά δεν μπορούμε να τους κρατήσουμε εκεί για πάντα. Ήδη έχουν έρθει απεσταλμένοι του Βελζεβούλ και στρατολογούνε. Στρατολογούνε? Τι τους λένε δηλαδή? Ελάτε στην κόλαση. Εμείς έχουμε χώρο. Έχετε το Χάροντα stand-by. Πάει ο Μένιπος. Τελείωσε. Παραδώσαμε, δεν το έχεις καταλάβει. Τέρμα, καπούτ, πάπαλα, φινί, φιν, έντε διέν. Ξεμπερδέψαμε. Εσύ ξεπέρδεψες! Εγώ δεν μπορώ να κλείσω αν δεν παραδώσω το Μένιπο. Και για να το κάνω... Ναι, Εσύ πώς τα κατάφερες, απατεωνάκο? τίποτα δεν είναι αδύνατο για ένα θεό. Δηλαδή όποιος ψάχνει βρίσκει. Ρε κάθαρμα! Με πλαστά χαρτιά έκλεισες! Ωραία! Φτιάξε και για μένα χαρτιά! Χαρή, ξεκόλα δεν μπλέκομαι. Ερμή, μου χρωστάς! Δεν ήταν λίγες οι φορές που σε κάλυπτα στο βία για τις μαλακίες σου και με μελασγάρι! Το πλοίο φεύγει σε 3 λεπτά. Δεν προλαβαίνω. Τίποτα δεν είναι αδύνατο για ένα θεό. Χάρη, ξεκόλα. Δεν σου φταίω εγώ που δεν μπορείς να φτιάξεις πλαστά χαρτιά σαν εμένα. Μην πεις κουβέντα. Απλώς μην πεις κουβέντα. Και τώρα? Και τώρα νομίζω ψάχνουμε το Μένιπο. Για το Μένιπο. Τι μου θύμισες τώρα? Oh, really? Θυμάμαι που τα πίναμε σε μια pub. Oh, really? Τι ωραία που είναι η ζωή! Ναι, αλλά φαντάζεσαι να υπήρχε κάποιος που να το αμφισβητούσε. Τι πας και σκέφτεσαι ρε Μένιπε? Δηλαδή πώς να αμφισβητήσει κάποιος τη χαρά της ζωής? Δεν ξέρω ρε παιδί μου. Είναι ένα τυπάκι που γυρνάει από εδώ από εκεί μέσα στην απελπισία και ρωτάει To be or not to be. To be or not to be. To be or not to be? To be or not to be? To be is to do, to do is to be, to be to do. Δεν έχει καμία λογική έτσι. Ο κλάσ. To be or not to be? I think I've heard that somewhere. I think it was in Star Wars. Oh, really? Όπα, τι είναι αυτή? Ιερά εξέταση. Κάνουν ανακρίσεις για να βρουν το κλειδί. Να σου πω, δεν πάμε από γύρω. Γιατί? Δεν έχουμε τίποτα να φοβηθούμε. Ερμή, έχουμε κάτι να φοβηθούμε. Όχι, να. Αλλά τους ξέρεις αυτούς οι ιεροεξεταστές τους αρέσει να καίνε κόσμο χωρίς κανένα απολύτως λόγο. I'll have a Jean d'Arc. Well done, please. Ερμή, γιατί φοβάσαι? Τι έχεις κάνει? Όχι εγώ, ένας φίλος μου. Τι έκανε ο φίλος σου? Έκλεψε το κλειδί του παραδείσου και το αντάλλαξε με πλαστά χαρτιά για να βγάλει σύνταξη. Όχι ρε Ερμή. Δηλαδή όχι. Γρήγορα! Πάμε να βρούμε το Μένιπο πριν μας φάρουν είδηση. Τουλάχιστον δεν έχει πολύ κόσμο, θα τελειώσουμε γρήγορα. Τι κάνει εδώ ο Τηρεσίας? Την πρωινή βάρια δεν την έχει πυθία. Ναι, αλλά μας τόρωσε πάλι και τη μάζεψη δίωξη. Καλύτερα, γιατί όταν δίνει αυτή χρησμούς δεν καταλαβαίνεις Χριστό. Ούτως ή άλλως δεν καταλαβαίνουμε Χριστό. Κυρίως για την απόλυτη θρησκεία. Καλησπέρα.
Διογέννης ο Κοινικός. Σε τι μπορώ να σας βοηθήσω, κυρία μου? Αφού γνωρίζεις γιατί ρωτάς. Το απαιτεί το πρωτόκολλο. Ανακοίνωση. Όποιος ξέρει κάτι για το κλειδί του παραδείσου και δεν μιλάει, ντροπή. Επίσης, καλύτερα να μιλήσει. Γιατί αλλιώς θα γίνει στήλη άλατος. Να σας πω, επειδή κάποιοι από εμάς κινδυνεύουμε να καταλήξουμε καρύ και βμά, μήπως να το πάμε λίγο πιο γρήγορα? Ψάχνω να βρω τον άνθρωπο. Μάλιστα κάποιον συγκεκριμένο. Όλους. Όλους? Ναι. Όλους. Σημειώνεται. Όλους! Όχι, θα τους θυμάμαι. Δεν είναι πρόβλημα. Καλώς. Ο Έβολτ Άρς σε 1234 χρόνια και 2 ημέρες θα πίνει μπύρα στο Das Bieren στο Αμβούργο. Οι Κορνέλης Βάντερ Άρ και Πέτερ Βάντερ Άρ θα πίνουν καφέ στο μπιστρό Φλωράν. Και αν τα ξέρξεις, όχος πλήρης οβολών το πήραν το καράβι και εγώ τώρα κάτι άλλο. Μήπως... Όχι! Φτάνει! Δεν θέλει να ρωτήσει τίποτα άλλο! Καλά δε, πώς κάνεις έτσι? Σας ακούω. Είσαι που είσαι και τυφλός, αυτό έλειπε να μην άκουγες κιόλας. Θεός φυλάξει. Ποιος από όλους? Όποιος να είναι, εντάξει! Εσύ, του Μπέκι! Ο Μένιπος ο Κοινικός, πού βρίσκεται? 2 θέσεις πίσω σας. Τι? Αν προσέχατε θα είχατε ακούσει την απάντηση 12 γράμματα νωρίτερα. Ναι, πες τη μας κιόλας! Και θα είχαμε τελειώσει ίσα με 879 ώρες γρηγορότερα. Τι φταίει ο κύριος από πίσω σας να περιμένει τζάμπα? Να περιμένει τζάμπα! Γκροθ. Ο κύριος από πίσω καλά θα κάνει! Εγώ δεν θα συνέχιζα. Γκροθ. Γιατί δηλαδή, τι θα μου... Χάρε μου, πόσο χαίρομαι που σε βλέπω. Αυτό ακούστηκε λίγο παράξενο ή μου φαίνεται? Πάντως είναι ευχάριστη αλλαγή από το... Ή το... Ή το... Γιατί εγώ... Ή το... Ήρθες επιτέλους, βαρέθηκα τόση ώρα κρεμασμένος. Ή το... Κοίτα πώς είναι αυτός ο μαλάκας! Τρελό τρυπάκι. Ή το... Ναι, οκ, το έπιασα το υπονοούμενο. Τέλος πάντων, σε ψάχναμε για αυτήν την εκκρεμότητα που έχουμε. Κοίτα, Μένιπε, τέρμα τα ψέματα. Πρέπει να τελειώνει αυτή η ιστορία. Θέλουμε να πάρουμε σύνταξη. Δεν είναι ότι δεν σε καταλαβαίνω. Είναι ότι δεν θέλω να πεθάνω. Έχεις ήδη πεθάνει. Ο μόνος λόγος που κυκλοφορείς ακόμα είναι αυτό το ηλίθιο γραφειοκρατικό παραθυράκι. Το οποίο όμως παραμένει ανοιχτό και όσο μένει ανοιχτό έχω κάθε δικαίωμα να μη σε ακολουθήσω. Έτσι δεν είναι? Συγγνώμη κύριε, μούμιες, λυκάνθρωποι και ζόμπι είναι στο διάδρομο 4. Παιδιά, ψυχραιμία. Μα και εσύ δεν τρέπεσαι? Πότε? Τέλος πάντων, δεν θα το συζητήσουμε άλλο. Φέρε έναν οβόλο και πάμε να τελειώνουμε. Εντάξει, το καταλαβαίνω. Ήταν αρκετά αυτά που έζησα, αρκετοί άνθρωποι που είδα, αρκετά τα μέρη που γνώρισα. Μόνο που υπάρχει ένα μικρό πρόβλημα. Όχι, δεν θα υπήρχε. Πρόβλημα, τι πρόβλημα? Να ξέρεις, απλά είμαι λίγο στενά αυτή την περίοδο. Πόσο στενά? Δεν είναι κόβολο, καρδιά μου. Ου καλάβεις παρά του μη έχοντος. Θυμάσαι? Θα το σκοτώσω. Και τι θα καταφέρεις? Αν δεν έχει τον οβόλο δεν κερδίσουμε τίποτα. Αχ! Τώρα αισθάνομαι πολύ καλύτερα. Ερμή, συλλαμβάνεσαι. Καμώτο! Τα ξέρουμε όλα. Και για εκείνη τη φορά με την κατσίκα. Μην προσπαθείτε να τραπετεύσετε, είστε περικυκλωμένοι. Και τρακούει. Καλή ώρα, 129 ελευθερός. Το καινούριο Intercom έχει προβλήματα. Πολύ καλημέρα σας. Μένιπε, τι κάνεις εδώ? Δεν ξέρω, είδα φως και μπήκα. Και να είχαμε το κλειδί, ξέρεις πολύ καλά ότι είσαι εκκρεμότητα της προηγούμενης διοίκησης. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα για σένα. Άρα να ξαναγυρίσω πίσω. Κάνε ό,τι θες. Εδώ κινδυνεύει το σύμπαν όπως το ξέρουμε. Αυτοί το κλέψαν το κλειδί! Όχι εγώ, αυτός! Προδότη, δοσύλλογε, παλιοχαρακτήρα! Να τους κάψουμε! Τι σκεμέ. Βαρκάφτε τους. Έπρεπε να το έχω φανταστεί. Ερμή, πού είναι το κλειδί? Το πούλησα. Σε ποιον? Στους μάρτυρες του Ιεχωβά. Σε ποιον? Ναι! Είναι αλήθεια. Εμείς έχουμε το κλειδί του παραδείσου. Το κλειδί του παραδείσου. Έχει σχήμα ανοιχτής πόρτας. Για αιώνες κοροϊδεύατε τη θρησκεία μας. Για αιώνες βλέπαμε πόρτες να κλείνουν κατάμουτρα. Αλλά ποτέ πια.
Τώρα έχουμε το κλειδί του παραδείσου και καμιά πόρτα δεν θα μας ξανακλείσει στα μούτρα. Άγιε Πέτρο, τι κάνουμε? Παίρνει τις ψυχές. Δεν ξέρω, Γαβρίλ, δεν ξέρω. Χάρε, πόσους παίρνει βάρκα? Ξέχνα το. Έχω βγει στη σύνταξη. Συγγνώμη. Σκάσε, Μενιπέ. Θες να μας μπλέξεις χειρότερα? Μήπως τώρα να ενοχλούσαμε το παντοδύναμο? Προσπάθησε, δεν το σηκώνει. Θεέ μου, συγγνώμη. τι κάνουμε? Συγγνώμη. Hello. Όχι ότι θέλω να το παίξω πιο έξυπνος, αλλά γιατί, λέω εγώ τώρα, γιατί να μην χρησιμοποιήσετε τούτο. Πρέπει να του το αναγνωρίσουμε. Έσωσε τη μέρα. Και το σύμπαν όπως το ξέρουμε. Τα παιδιά είναι μαζί μου. Κανείς δεν μιλάει για τους θεούς έτσι, κανείς! Ερμή, σταμάτα. Αν δεν είχε μεσολαβήσει ο Μένιπος, στείλες άλλα τους θα είχαμε γίνει με τις βλακίες σου. Το λυπήθηκα λίγο το μάρτυρα του Γιαχωβά. Από ανώτερη δύναμη του σύμπαντος. Να ξαναγυρίσεις η πλασιά θρησκείας πόρτα-πόρτα. Door to door. Πλακωτό. Μπορώ να το σκοτώσω? Όχι ακόμα. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε τι θα κάνουμε. Ο Μένιπος θα βρει μια δουλειά και μόλις πληρωθεί θα τον σκοτώσουμε. Θα μας πληρώσει τον οβόλο, θα τον παραδώσουμε και θα χωρίσουμε χαρούμενοι και ευτυχισμένοι ο καθένας να πάει εκεί που του ορίζεται. Εντάξει, αλλά μην περιοριστούμε στο να βρει δουλειά, γιατί με την κρίση που υπάρχει. Εντάξει, θα τον βοηθήσουμε να βρει λεφτά με όποιο τρόπο. Όχι με όποιο τρόπο. Δεν έζησα εγώ μια ζωή ενάρετα για να χαντοκωθώ στη μεταθάνατον για πάρτι σας. Εντάξει, θα σε βοηθήσουμε να βρεις λεφτά με όποιο νόμιμο τρόπο. Λεφτά με νόμιμο τρόπο. Ακριβώς. Ζήσε μάη μου να φας τριφυλί. Ακριβώς. Προσπάθησε, δεν το σηκώνει. Μαρκάφτε τους. Oh, really? Μιλαράκι. Καλά, δε, πώς κάνεις έτσι? To be or not to be.